Δώσει, δεν πιάνει τίποτα από σταθμούς. Πάμε να ξεκινήσουμε να το κάνουμε αλλαγή. Λοιπόν, για να βγει το ράδιο είναι πανεύκολο. Γενικά στο Toyota είναι εύκολο. Ξεκινάς εδώ πέρα. Εντάξει, αυτά δεν είναι από μένα, ήταν από πριν. Ξεκινάμε έτσι και το τραβάμε έξω. Είναι τόσο απλό. Βλέπεις, ξεκουμποτώ όλο και θα βγει έξω. Όλο μαζί βγαίνει έξω. Ωραία, βγήκε. Τώρα πρέπει να αποσυνδέσουμε από πίσω τις φύσες του για να ξυλώσουμε μετά το ράδιο που έχει τις φύσες. Εδώ έχει βίδα ασφαλείας. Συνήθως πρέπει να το παρέχει αντιπροσωπεία αυτό. Κοιτάμε αν το έχει μέσα το κλειδάκι. Το έχει. Άρα με αυτό το κλειδί θα λύσουμε το ράδιό μας. Λύσαμε το ράδιό μας. Τώρα πρέπει να φύγουν όλα τα κλίπ από εδώ πέρα με προσοχή για να μπορέσουμε να βγάλουμε το ράδιο, να βάλουμε το καινούριο. Ετοιμάζουμε το πλαστικό. Βάλαμε την οθόνη μας. 1, 2, 3, 4 βίδες. Εδώ πρέπει να μπουν τα κουμπιά από το εργοστασιακό, η αραγωγή, το flash και τα υπόλοιπα. Δανειστήκαμε από το παλιό τους αραγωγούς, το flash, τα 4 μάλλον, και αυτά εδώ πέρα τα οποία μπήκανε πάνω και τώρα είμαστε έτοιμοι για την τοποθέτηση. Βάλαμε τη φύσα, αυτό συνήθως είναι για το τιμόνι, και εδώ πέρα σε αυτό το καλώδιο, σε αυτή τη φύσα εδώ πέρα, το κόκκινο είναι η όπισθεν που θέλαμε για να συνδέσουμε την κάμερα. Συνήθως είναι γκρι αυτό το φύς στα Toyota. Εδώ μπήκε το adapter που θέλουμε, μαύρο κόκκινο εδώ, και επίσης και το reverse για να πάρει εντολή η οθόνη μας θα πρέπει να συνδεθεί πάνω στο κόκκινο σε αυτό το καλώδιο. Άρα έχουμε αυτό και της κάμερας εδώ πάνω για να δουλεύουν ταυτόχρονα. Και εδώ το τελικό αποτέλεσμα. Όμορφα και ωραία, μπήκε δεκάρα οθόνη, το τιμόνι δουλεύει κανονικά, φτιάξαμε και την όπισθεν.